Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στην Ευρωπαϊκή Μηχανή του Χρόνου από εδώ, την πόλη της Λάρισσας. Σήμερα θα κάνουμε μία αναδρομή στο παρελθόν, όπου εγώ και ο συνάδελφός μου θα πάρουμε την ευθύνη στο μοντάζ για να κάνουμε αυτή την ιστορική αναδρομή. Μία αναδρομή γεμάτη αναμνήσεις, απλότητα και εποχές, με ξεγνιασιά εδώ από τη Θεσσαλία. Γι' αυτό ετοιμαστείτε για ένα ταξίδι στο χρόνο και συγκεκριμένα στον 20ο αιώνα, ξεκινώντας από εδώ, το φρούριο της πόλης. Ανηφορίζοντας τους πεζόδρομους της Λάρισσας, συναντάμε διάφορα παλαιοχριστιανικά, βυζαντινά και οθωμανικά μνημεία, όπως είναι το αρχαίο θέατρο, ο βυζαντινός ναός του πολιούχου της πόλης μας, του Αγίου Αχιλλείου, τον Πεζεσθένη, την αναθηματική στήλη του Ποσειδώνα και μερικά άλλα. Όπως καταλαβαίνετε και από τον κόσμο, σήμερα είναι Κυριακή και το φρούριο αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητας της πόλης, αγαπημένο μέρος για βόλτες. Από τη δεκαετία του 90, όταν μεταφέρθηκε εκτός πόλης η λαχαναγορά, άρχισε να αλλάζει η μορφολογία του λόφου. Έτσι άνοιξαν πολλά ταβερνάκια, φαγάδικα και μερικά μπαράκια. Τίποτα όμως δεν θυμίζει τα παλιά καρποστάλ της περιοχής. Στη φωτογραφία διακρίνεται χαρακτηριστικά η πρόσθετη επάνω ζώνη του φρουρίου με τις πολεμίστρες, η οποία κατασκευάστηκε με μικρότερες πέτρες και χαλίκια, γι' αυτό φαίνεται και πιο σκούρα στη φωτογραφία. Οχυρωματικά έργα πάνω στον Πεζεσθένη έγιναν κατά τη διάρκεια του Ελληνοτουρκικού πολέμου το 1897. Ένα χρόνο μετά η Λάρισα ελευθερώνεται ξανά. Προχωρώντας, μεγαλοπρεπές αξιοθέατο της πόλης συνιστά το αρχαίο θέατρο. Στα χρόνια του 20ου αιώνα που ακολούθησαν, κανένας δεν έδωσε σημασία στην ύπαρξή του. Ακόμη και τη δεκαετία του 1970, αν και είχε ήδη αποκαλυφθεί, έως και το 1985 το θέατρο βρισκόταν θαμμένο κάτω από χωμάτινους όγκους και θεμέλια κατοικιών, ενώ διχοτομούνταν από δύο δρόμους, την Παπαναστασίου και τη Βενιζέλου. Το 1985 διανοίχτηκε μια δοκιμαστική τάφρος στο κατώστρωμα της οδού Παπαναστασίου για την επισήμανση διάφορων τμήματων του θεάτρου σε όλο το αξονικό του μήκος, όπως φαίνεται και στην εικόνα από την αποκάλυψη του αρχαίου θεάτρου. Σήμερα, με απτές τις προοπτικές ολοκλήρωσης της αποκατάστασή του, συζητείται ευρέως ο χρόνος που θα ανοίξουν παραστάσεις στο χώρο του. Μια σημαντική εξέλιξη για τη μακραίων ιστορία και τον πολιτισμό της Λάρισσας. Βρισκόμαστε στο κέντρο της Λάρισσας. Τα χρόνια έχουν περάσει και από το 1952 τα πράγματα έχουν αλλάξει ριζικά. Διαφορετική δομή, λιγότερα δέντρα, λιγότερη επαφή με τη φύση, διαφορετικά στυλ και τάσεις μόδας, ενώ τα μαγαζιά χάνουν την ακεραιότητά τους. Ρίχνοντας μια ματιά στο πριν και στο μετά, η απλότητα έχει χαθεί και η ραγδαία αστικοποίηση στερεί από τους κατοίκους της όχι μόνο το πράσινο, αλλά και τη ζωντάνια που υπήρχε, ακόμη και αν είχαν περάσει λίγα χρόνια από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Κλείνουμε την ξενάγησή μας από τη Λάρισα με το ναό του Αγίου Αχιλλείου, τον πολιούχο της πόλης μας. Ο ναός ξεχωρίζει χάρη στην τοποθεσία του ως το υψηλότερο σημείο της πόλης, έχοντας θέα προς το πάρκο του Αλκαζάρ και τον ποινιό ποταμό που διασχίζει την πόλη, αλλά και ιδίως για την εμβληματικότητά του. Κάθε Κυριακή, λοιπόν, οι άνθρωποι συναθρίζονται στη Θεία Λειτουργία του ναού με το ορθόδοξο στοιχείο της πόλης να κυριαρχεί. Βέβαια, για του λόγου του αληθές, ο ναός αποτελούσε και συνεχίζει να αποτελεί διαχρονικό στοιχείο αν παρατηρήσει κανείς τις αμέτρητες φωτογραφίες κάθε εποχής και το ζήλο των ανθρώπων, γεγονός που φανερώνει τη σχέση αγάπης των ανθρώπων με το Θεό και αντίστροφα. Είναι 15 Μαΐου του 1930. Είναι η γιορτή του Αγίου Αχιλλείου. Μέσω ενός επιστολικού δελταρίου της εποχής αποτυπώνεται ο τότε ναός που με τους καιρούς ανανέωνε την περίτεχνη και εξαίρετη διακόσμησή του εξωτερικά αλλά και εσωτερικά. Την περίφημη αυτή φωτογραφία ανέσυρε από το αρχαίο του το Λαογραφικό Μουσείο της Λάρισσας. Βέβαια, η ανάπτυξη σταμάτησε στο προπολεμικό άκουσμα. Ο προπολεμικός ναός παρουσιάζεται σε σπάνιο αρχείο με έντονα τα σημάδια από το σεισμό της 1ης Μαρτίου του 1941, αλλά και από τους βομβαρδισμούς των Ιταλών και των Γερμανών αμέσως μετά την κατάληψη της πόλης στις 18 Απριλίου του 1941. Σήμερα, μετά από αρκετά προβλήματα, συνεχίζονται οι κατηχητικές δράσεις και οι θρησκευτικές τελετές.